Η Ήρμα ποια ήταν η Ήρμα, για θυμηθώ. Εδώ η λευκή. Λούνα. Θα τη μαζέψουμε μετά. Κάποια στιγμή. Θα λαχανιάσει, δεν μπορεί ρε παιδάκι μου, θα την πιάσουμε. Θα λαχανιάσει. Άμα μολύσω τη μόλι, θα λαχανιάσουν όλα τα υπόλοιπα, σας το λέω από τώρα. Είναι Duracell, δεν σταματάει με τίποτα. Αρκεί να είναι εδώ κοντά, γιατί η δικιά μας δεν έχει μάθει να επιστρέφει με το έλα στα σίγουρα. Γιατί έχει μάθει αυτή. Θα τρέχουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί, Θα τρέχουμε όλοι μαζί. Μόλι, φύγε από το. Όχι γιατί έχει και μεγάλη έκταση μέσα. Θα δούμε τώρα. Φέρουμε τουλάχιστον. Όχι, είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε. Άμα είναι καλά. Μόνο λάθος δεν ξέρω αν θα έχει, επειδή δεν το ξέρω. Γιατί κάτι λινούλες είχε εδώ. Έιμα! Μωρέ, Hahaha.